Καλημέρα σε όσους μπήκατε τώρα στην παρέα μας. Αν και νομίζω ότι από τις 5:30 το πρωί κάτι έχουμε κάνει παρέα όλοι μαζί. Λοιπόν, καλημερίζουμε και τον κύριο Τσατήρη, είναι Γενικός Διευθυντής και Συνειδητής της Pricefox. Καλή σας μέρα, κύριε Τσατήρη. Καλημέρα σας. Καλημέρα και στους τηλεθεατές. Να πω ότι είναι η πλατφόρμα σύγκρισης τιμών ασφαλιών αυτοκινήτου και ενέργειας, καθώς και συμβούλου εξοικονόμησης χρημάτων. Και με τον κύριο Τσατήρη θα συζητήσουμε τώρα, φίλες και φίλοι, την πρόθεση της κυβέρνησης για την αναμόρφωση των κριτηρίων διαβίωσης από το 2025. Σωστά, αλλάζουν τα τεκμήρια λοιπόν. Υπάρχει μια γενικότερη και συνολική απόφαση να μειωθούν τα τεκμήρια διαβίωσης και ο λόγος έχει να κάνει με το ότι φαίνεται ότι θέλει να λυθεί μια ανισότητα που φέρνει το τεκμήριο. Όλοι έχουμε το παράδειγμα κάποιου φίλου που έχει κληρονομήσει ένα αυτοκίνητο, έχει κληρονομήσει κάποιο ακίνητο. Σωστά. Και τον τσεκουρώνει η εφορία. Και ξαφνικά βρίσκεται να πληρώσει κάτι το οποίο μπορεί κάποτε να μπορούσε να το πληρώσει, αλλά πλέον δεν μπορεί να το στηρίξει οικονομικά. Είτε έχουμε να κάνουμε λοιπόν με κάποιο όχημα, είτε έχουμε να κάνουμε με κάποιο σπίτι. Έχουν αυξηθεί πρόσφατα οι αντικειμενικές αξίες στο κέντρο της Αθήνας και στα νότια. Όλο αυτό έχει οδηγήσει ανθρώπους να πληρώνουν πολύ υψηλότερα τεκμήρια. Άρα λοιπόν η απόφαση φαίνεται να είναι να πάμε σε μια συνολική μείωση των τεκμηρίων. Κατά 30%. Επειδή είναι από τις πλέον άδικες φορολογίες, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και στην εκπομπή και νομίζω ότι πρέπει να το δει πραγματικά σοβαρά η κυβέρνηση και να κάνει κάτι. Επειδή έχετε εικόνα κι εσείς, να πούμε με αριθμούς ποιες είναι οι προτινόμενες αλλαγές. Ναι, μιλάμε καταρχάς για μια οριζόντια αλλαγή στα τεκμήρια κατά 30% γενικότερα και στα κτίρια και στα σκάφη αναψυχής και στα αυτοκίνητα. Αυτό το οποίο είναι ξεκάθαρο είναι ότι θα υπάρχει μια μείωση στα τεκμήρια διαβίωσης. Άρα λοιπόν βλέπουμε και στο πίνακα που φαίνεται στις οθόνες για τους τηλεθεατές ότι για άγαμους είτε για έγγαμους ή σε σύμφωνο συμβίωσης που καταθέτουν δήλωση μόνοι τους από 3.000 ευρώ το τεκμήριο διαβίωσης πηγαίνει στα 2.100. Για έγγαμους ή σε σύμφωνο συμβίωσης που καταθέτουν τη δήλωσή τους μαζί από 2.500 πάει στα 1.750. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι θα υπάρξει μια οριζόντια μείωση του τεκμηρίου διαβίωσης που θα ωφελήσει αρκετούς καταναλωτές. Να σταθούμε λίγο στα αυτοκίνητα που είστε και ειδικοί. Στα αυτοκίνητα λοιπόν, στο Pricefox ξέρετε πάρα πολύ καλά, τι έχουν να περιμένουν. Στα αυτοκίνητα το τεκμήριο υπολογίζεται με βάση τα κυβικά. Άρα μέχρι 1.200 κυβικά το τεκμήριο είναι στα 4.000 ευρώ ετησίως. Από εκεί και ύστερα από 1.200 έως 2.000 κυβικά είναι στα 600 ευρώ ανά 100 κυβικά και από 2.000 έως 3.000 κυβικά είναι στα 900 ευρώ ανά κυβικά. Αυτή λοιπόν είναι ο νέος τρόπος που θα υπολογίζεται το τεκμήριο στο αυτοκίνητο. Τώρα, κλείνει η Pricefox 3 χρόνια. 3 χρόνια αυτό το Μάρτιο γιορτάζουμε τα 3 χρόνια μας. Γενέθλια. Τρέχετε διαγωνισμό, αφορά τον κόσμο, να πούμε τις λεπτομέρειες του διαγωνισμού. Ναι, είναι ο μεγάλος διαγωνισμός μας, το τρέχουμε μαζί με την ομάδα της Μότο Σάλτας. Έχουμε έρθει σε συνεννόηση λοιπόν και προλαβαίνουν ακόμα και οι τηλεθεατές σας να δηλώσουν συμμετοχή για να μπορέσουν να κερδίσουν ένα Kymco Agility S 125i αξίας 2.500 ευρώ. Είναι μια πάρα πολύ ωραία μηχανή, ένα πάρα πολύ ωραίο σκούτερ για όλες τις χρήσεις. Είναι ένα μεγάλο δώρο, γιατί είναι και μεγάλη γιορτή για μας, τα γενέθλια αυτά. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουν είναι να μπουν στο pricefox.gr, να αφήσουν το email τους, να γίνουν συνδρομητές λοιπόν στο newsletter μας για να λαμβάνουν όλες τις προσφορές σε ασφάλεια αυτοκινήτου και ενέργειας και να έχουν όλα τα tips εξοικονόμησης που συζητάμε και εδώ κάθε Κυριακή και θα μπουν στην κλήρωση τη μεγάλη που θα γίνει τέλος Μαρτίου. Να τα χιλιάσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα. Όσοι μας παρακολουθούν.